εδώ στα δικά μας. Την τελευταία μέρα του Οκτωβρίου, αύριο έχουμε προβλέψει Νοεμβρίου, ε! Και έχουμε μπαίνει ο Νοέμβριο. Θα πούμε καλό μήνα αύριο, ε! Βέβαια, θα πούμε καλό μήνα, παιδιά. Λοιπόν, ακόμη ένας μήνας που φεύγει. Και τώρα, αυτή εδώ πέρα η εβδομάδα έχει την εξής ιδιαιτερότητα. Είναι αυτό που λέμε ακριβώς το μεσοδιάστημα των εκλήψεων. Δηλαδή, είχαμε μια έκλειψη την προηγούμενη εβδομάδα, την Ηλιακή, 24 Οκτωβρίου. Θα έχουμε μια έκλειψη την επόμενη εβδομάδα, την άλλη Τρίτη. Αύριο, λοιπόν, που η Σελήνη φαίνει στον υβροχό και θα σχηματίζει το πρώτο της τέταρτο στον ουρανό, γιατί την άλλη εβδομάδα θα έχουμε πανσέλινο έκλειψη, είμαστε ακριβώς στο σημείο ανάμεσα στις δύο εκλήψεις, που σημαίνει ότι υπάρχει, και θα το καταλάβουμε πιο πολύ, έτσι, αύριο, μεθαύριο, μέχρι Τρίτη και Τετάρτη δηλαδή, είναι λίγο πιο απαιτητικές μέρες, γιατί είναι σαν να ενεργοποιούν πάλι τις εκλήψεις. Μονονότι δεν έχουμε έκλειψη αυτές τις μέρες, μπορεί να νιώθουμε αυτή, έτσι, ξέρεις, στην ατμόσφαιρα, το κάτι της, να υπάρχει ένα... Όπως λες πάντα, και πριν και μετά αυτό, όλο κάτι, ναι, να υπάρχει έτσι μια νευρικότητα, ένα τέτοιο πράγμα. Πέμπτη και Παρασκευή είναι οι πιο άνετες ημέρες της εβδομάδας. Εκεί στοχεύστε, αν έχετε έτσι δύσκολα πράγματα να κάνετε, δύσκολες συζητήσεις, διεκδικήσεις, διαπραγματεύσεις κτλ. Ή απλά μια συζήτηση που θέλετε λίγη εύνοια. Κοιτάξτε, Πέμπτη και Παρασκευή να τα βάλετε. Δεν θα σας πρότεινα ιδιαίτερα την αυριανή και τη μεθαυριανή μέρα. Λοιπόν, το Σαββατοκύριακο έρχεται με μία όψη ανατροπών, με μία όψη που φέρνει ξαφνικές καταστάσεις, σε θέματα που αφορούν σχέσεις, ερωτικές σχέσεις, αλλά και στα οικονομικά. Έχουμε μία αντίθεση ανάμεσα στην Αφροδίτη που είναι στο Σκορπιό και τον Ουρανό που βρίσκεται στον Ταύρο. Και αυτή είναι η όψη. Από τη μια πλευρά είναι μια όψη, αυτό που λέμε, κεραυνοβόλοι έρωτες. Από την άλλη όμως μπορεί με την ίδια ευκολία, την ίδια ταχύτητα και το ξαφνικό να έχεις και μια ρήξη σε μια σχέση, μια συνεργασία κτλ. Γι' αυτό θέλει λίγο έτσι προσοχή. Πάμε να δούμε τι κάνει ο καθένας ξεχωριστά. Να σας θυμίσω ότι από χτες μπήκε ο Άρης στους διδύμους σε ανάδρομη φαινομενικά πορεία. Έτσι κανένας πλανήτης δεν γυρίζει στον ουρανό προς τα πίσω. Είναι, πώς το λένε αυτό, μια οπτική απάτη, αυτό που βλέπουμε από τη γη και μας φαίνεται ότι πάει προς τα πίσω. Αυτό θα διαρκέσει μέχρι τις 12 Ιανουαρίου και επειδή είναι στους διδύμους και οι δίδυμοι είναι το ζώδιο της επικοινωνίας, μπορεί όλο αυτό το διάστημα να νιώθουμε σαν να έχουμε ανάδρομο Ερμή. Δηλαδή μικροπροβλήματα στην επικοινωνία, στις μετακινήσεις. Εμείς να δεις. Να προσέχετε οι δίδυμοι, είστε οι πρωταγωνιστές ούτως ή άλλως αυτής εδώ της περίοδου, μέχρι το Μάρτιο και για το καλό. Και για το κακό, τι να κάνουμε τώρα, δεν μπορείς να διαλέξεις μόνο το ένα. Το καλό με τους διδύμους ποιο είναι, με το ζώδιό σας και που το ζηλεύω, ότι γενικά δεν σας μένουν πράγματα για πολύ. Δηλαδή, μπορεί να εκνευρίζεστε με κάτι, να αυτό και να το άλλο, δεν θα το κουβαλήσετε μαζί σας για μέρες, χρόνια που το κουβαλάνε άλλοι. Μη ζηλεύει. Δεν ζηλεύω, γιατί με το ξώτης.